γέμισαν οι βιτρίνες στο κρεοπωλείο Ζαμπιλάς, γιατί σίγουρα χρειάζεται και μία προετοιμασία, έτσι ώστε όλο το καταναλωτικό κοινό εν ώψη Τσικνοπέμπτης αλλά και όλων των υπολείπων ημερών να βρει αυτό που αγαπά. Καλημέρα, Μιχάλη, Αντώνη, τι κάνετε, καλή Τσικνοπέμπτη σε όλους. Λοιπόν, Αντώνη, βλέπω ήδη προετοιμάσαμε καταστάσεις. Ναι, είμαστε έτοιμοι, έχουμε ξεκινήσει ήδη για να ευχαριστήσουμε τον κόσμο μας. Τσικνοπέμπτη θέλει το ψήσιμό της, έτσι. Ακριβώς το κρέας της. Άρα, τι μας προτείνεις. Λοιπόν, ξεκινάμε με τα λουκάνικά μας. Έχουμε φτιάξει τρία είδη. Είναι κραβιέρα σε τρικάλων περιά, τα πικά δικά μας και το πράσο. Μάλιστα. Με πράσο, αυτό πρώτη φορά και εγώ το διάβασα πριν από λίγο. Και με το καινούργιο μηχάνημα που έχουμε πάρει εδώ πέρα. Ναι. Στεγνώμα του λουκάνικου, δηλαδή σε μία ώρα έχουμε έτοιμο λουκάνικο. Α, μάλιστα. Και παράλληλα και καπνίσματος. Ωραία. Άρα αναβαθμίζουμε τις καταστάσεις. Πλέον τα μηχανήματα κάνουν το μάστορα. Εδώ πέρα έχουμε φτιάξει διάφορες ποικιλίες. Ναι, εδώ είδα λοιπόν. Εδώ πέρα έχουμε τα καρέ μας, τις δόντες λεμού, τα κοψίδια, παϊδάκια, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Τα κοτοσούλια μας, κοτομπέικον και τα βάζουμε πλέον σε μηχάνημα αεροστεγός. Για να κρατάνε πιο πολύ στην κατανομή του ψυγείου τους, ώστε να μην τα βάζουν την ανάπτυξη. Μάλιστα. Και μένει και η γεύση μέσα, οπότε καταλαβαίνουμε γίνεται πιο έντονη η γεύση. Ακριβώς. Από ό,τι είδα εγώ, την ώρα που περίμενα, ο κόσμος ψωνίζει. Ναι. Καταρχήν εν ώψη αύριο της Τσικνοπέμπτης. Έτσι, ναι. Που θα μαζευτούν οι οικογένειες, οι φίλοι. Είμαστε έτοιμοι, τις περιμένουμε. Πολύ ωραία. Να τον κόσμο με ωραίες γεύσεις. Και ό,τι τον ευχαριστεί τον καθένα. Έτσι είναι. Άλλοι θέλουν τα παϊδάκια, που είναι και αυτοί οι πρωταγωνιστές της ημέρας. Τα μπιφτέκια που θα ψήσουν, τα σουβλάκια που θα φτιάξουν. Έτσι. Πολύ ωραία. Ρίψη μαριναρισμένα έχουμε. Ναι, ναι. Εσύ έχεις κάνει τα 3/4 της δουλειάς. Έτσι, Μιχάλη. Ο Αντώνης εδώ και τα παιδιά έχετε προετοιμάσει τα 3/4. Εμείς πάλι που είμαστε οι εργαζόμενες, τα παραλαμβάνουμε. Προσθέτουμε ό,τι άλλο θέλουμε και αγαπάμε. Και ανάβουμε τις φωτιές. Έτσι. Έτσι. Καλές απόκριες να έχει όλος ο κόσμος, να περάσουμε ωραία. Το βράδυ εκείνο θα είστε κι εσείς ανοιχτά ή θα κατέβετε κάτω. Έτσι εδώ να χαρείτε τη βραδιά της αποκριάς της Παρασκευής 24 Σεπτεμβρίου. Για την ώρα δίνετε τη δική σας μάχη να εξυπηρετήσετε όλους τους φίλους. Έτσι, Αντώνη, τρέχουμε και στα καταστήματα πολλές φορές. Φαντάζομαι και κάποιοι που δεν μπορούν να φύγουν από το κατάστημά τους, σας παίρνουν τηλέφωνο για να εξυπηρετηθούν, έτσι. Εδώ πέρα έχουμε το μίτσο μας. Έχετε το παιδί που τρέχει αμέσως με τον delivery. 29-165. Πολύ ωραία. Και ό,τι χρειαστεί ο καθένας, το στέλνουμε. Εντάξει, οι νοικοκυρές που είναι στα σπίτια, ακόμη πιο εύκολο βέβαια. Αλλά ξέρετε, δεν είναι μόνο αυτό. Αλλά αν θες να πάρεις κάτι, όπως εγώ σήμερα, πρέπει να έχεις ένα μέσο. Σίγουρα, έτσι, για να φορτώσεις πάνω, ας πούμε, τα κοτόπουλά σου, ό,τι θέλεις, τους κυμάδες, είναι και ένα βάρος. Οπότε, ή θα έρθει το παιδί στο σπίτι μας, ή θα φέρουμε το μέσο για να έρθουμε εδώ να εξυπηρετηθούμε. Μας έχει εμπιστοσύνη ο κόσμος ότι ή είναι εδώ ή δεν είναι εδώ, η ποιότητα και το εμπόρευμα είναι το ίδιο. Αυτό θέλουμε, έτσι. Η ζωή μας έχει γίνει περίεργη, οπότε λοιπόν είναι σημαντικό να ξέρεις τον επαγγελματία, να ξέρεις ότι υπάρχει καθαριότητα και εμπιστοσύνη. Και τον πελάτη δεν τον βλέπουμε για μια φορά. Ακριβώς, έτσι είναι. Τόσα χρόνια στο κλάδο μας. Πόσα χρόνια, Μιχάλη? Εγώ μετράω 35 χρόνια. Μπράβο, να είστε καλά. Είμαι η πέμπτη γενιά. Καταλαβαίνω. Αντώνης, πάμε στη νέα γενιά. Μια χαρά. Έτσι. Καλή πορεία να έχετε όλοι. Την ίδια αγάπη είμαστε πάντα. Έτσι είναι. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Και φαίνεται αυτό. Και φαίνεται. Αγάπη, τίποτα άλλο. Και φαίνεται, Μιχάλη, γιατί αυτό περνάει στα παιδιά. Εννοείς. Στο χαμόγελό τους, στη διάθεση να βοηθήσουν. Λοιπόν, τα τηλέφωνα χτυπούν, οπότε καλή συνέχεια σε όλους. Καλές απόκριες, καλή Τσικνοπέμπτη. Από τους γεμάτους χώρους που έχουν ήδη προετοιμαστεί και παρασκευαστεί του κρεοπωλείου Ζαμπιλάς, τηλεφωνείτε στο 29-165. Και ό,τι αγαπάτε έρχεται γρήγορα στην πόρτα σας, στο σπίτι σας, έτσι ώστε εσείς απλά να τα επιμεληθείτε και να ανάψετε φωτιές. Ο Αντώνης και ο Μιχάλης έχουν προετοιμάσει με αγάπη το κάθε τι. Σας αποχαιρετάμε, χρόνια πολλά, να είμαστε όλοι καλά. Γεια σας. Γεια σας.